Κυρία Μπακογιάννη, εγώ θέλω να ρωτήσω πολύ απλά και πολύ απλοϊκά. Έχουν άδικο όλοι αυτοί οι άνθρωποι στα νησιά που βγήκαν στους δρόμους και αντίδρουν? Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτό που έχουν τραβήξει οι νησιώτες μας είναι κάτι το απίστευτο. Ανοίξαν την αγκαλιά τους, ανοίξαν την καρδιά τους, δεχθήκανε τους πρώτους πρόσφυγες με απίστευτη ανθρωπιά και τώρα έχουν ξεπεράσει τα όρια τους. Και άρα όλοι μας κατανοούμε και συμπάσχουμε, αν θέλετε, με το πρόβλημα αυτό. Το θέμα είναι ότι το μεταναστευτικό δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να αντιμετωπιστεί εύκολα. Έλεγα πριν στον Κώστα τον Ζαχαριάδη ότι κατά τη γνώμη μου ξεπερνάει τον πόη της χώρας. Είμαστε δεσμευμένοι από συγκεκριμένες συμφωνίες που είχαν υπογραφεί παλαιότερα, οι οποίες είναι οι συμφωνίες επιστροφής, και η κυβέρνηση αυτή έχει ένα σχέδιο. Ποιο είναι το σχέδιο? Να το πω με όσο πιο απλά λόγια μπορώ. Το σχέδιο βασίζεται ότι οι περισσότεροι πρέπει να φύγουν, να επιστρέψουν στις χώρες τους. Αυτή είναι η βασική αρχή. Για να επιστρέψουν, δηλαδή αυτοί οι οποίοι δεν παίρνουν πολιτικό άσυλο, για να επιστρέψουν πρέπει να ξέρουμε πού είναι. Για να ξέρουμε πού είναι πρέπει να είναι σε κλειστές δομές, ελεγχόμενες δομές, για να είναι η ακριβής έκφραση. Ναι. Ελεγχόμενες δομές. Ναι. Διότι αν δεν είναι σε ελεγχόμενες δομές θα εξαφανιστούν. Ναι. Και αν εξαφανιστούν θα μείνουν. Άρα πρέπει να φύγουν. Να είμαι πολύ σαφής. Δεν υπάρχει τρόπος η Ευρώπη να δεχθεί την παγκόσμια φτώχεια σήμερα. Άρα ο διαχωρισμός οικονομικοί μετανάστες πρόσφυγες πρέπει να είναι σαφής. Οι πρόσφυγες δικαιούνται κάθε υποστήριξης με βάση όλες τις συνθήκες. Οι μετανάστες, και τώρα μιλάμε για μια αναλογία 80-20, έτσι. Δηλαδή η αναλογία είναι βασικά μετανάστες. Η παρουσία, η απόβαση των ΜΑΤ όμως σε τόπους είναι που έχουν πολύ δυσάρεστη, είναι πάρα πολύ δυσάρεστη και πάρα πολύ δύσκολη. Από την άλλη μεριά όμως δεν υπάρχει άλλη λύση από το να φύγουν. Τώρα θα μου πείτε, αν εσύ ήσουν στη Μυτιλίνη θα πίστευε στην κυβέρνηση? Δεν θα ότι την πιστεύατε. Δεν θα την πιστεύατε. Λοιπόν. Και έχω απόλυτη αίσθηση, κύριε Παυλόπουλε, και το περί της απορρόφησης του 1%. Έχω απόλυτη αίσθηση ότι δεν θα μας πιστεύουν. Άρα θα κριθούμε από την εφαρμογή αυτού του προγράμματος. Μου επιτρέπετε, εάν, σας παρακαλώ, μισό λεπτό, ένα λεπτό. Να πάμε εάν λίγο. Αυτή η βόμβα, η υγειονομική βόμβα, γιατί είναι και η υγειονομική βόμβα, πέριξ της Μόριας, δεν μιλάω για τη Μόρια αν την σκάσει, ίδια, θα έχουμε τεράστιο ζήτημα. Πέριξ της Μόριας, αυτή η αθλειότητα που ζουν σε αυτά τα παραπήγματα, εάν αυτό εκλείψει, οι συμπολίτες μας στη Μυτιλίνη θα καταλάβουν τη διαφορά. Κύριε Ζαχαριάδη, έχετε ολοκληρώσει τη φράση, να πάμε να ανοίξουμε το διάλογο, γιατί εδώ λέει η κυβέρνηση, κύριε Ζαχαριάδη, παρέλαβε μια κατάσταση η οποία δεν ήταν καλή. Η Μόρια είναι δικό σας, δική σας, έχει δική σας υπογραφή και το πράγμα έφτασε στο μη παρέκει. Μα τι να κάνει, να αφήσει τους καταβλισμούς έτσι άναρχους και να κλείσει τα μάτια και να πει: παιδιά, ξέρετε κάτι, μείνετε έτσι όπως είσαστε? Λοιπόν, να τα πάμε ένα-ένα. Καταρχήν, εμείς αφήσαμε μια κατάσταση που στη Μόρια, για παράδειγμα, ήταν στις 5.000. Μετά, επειδή λέει, δεν τα είχαν υπολογίσει σωστά, έφτασε περίπου στις 25.000. Αυτά τα οποία είπανε προεκλογικά για το τι θα γινότανε και στα νησιά και στην ενδοχώρα δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα και με αυτά τα οποία κάνουν την επόμενη μέρα. Και ένα μεγάλο μέρος των ανθρώπων που εξαγριώνονται είναι διότι βλέπουν την κραυγαλαία απόσταση μεταξύ προεκλογικών λόγων που τους λέγανε ότι εμείς θα θωρακίσουμε τα σύνορα και θα τα ασφαλίσουμε και έρχονται εδώ επειδή ο Ζαχαριάδης δεν ξυρίζει το μουσί του κτλ. Δεν είχαν πει όμως προεκλογικά. Δεν είχαν πει ότι δεν θα κάνουν. Ακούστε τώρα. Ακούστε τώρα. Δεν είχαν πει και για αποσύμφωση. Το πρόβλημα προκύπτει από το γεγονός ότι από εκεί πέρα που ήταν η Μόρια στις 5.000 και τη λέγανε κόλαση και λέγανε θα την κλείσουμε. Και ο άλλος καταλαβαίνει, λοιπόν, θα κλείσει κάτι. Δεν καταλαβαίνω ότι θα έχει δύο Μόριες. Διότι, κατά τη γνώμη μου, και κάνω αυτή την πρόβλεψη και ας μείνει το βίντεο, αυτό θα δημιουργηθεί. Πώς θα δημιουργηθεί? Γιατί θα έχει μια κλειστή δομή αυτή που θέλει να φτιάξει, που θα έχει μια συγκεκριμένη χωρητικότητα. Και εάν, επειδή η Τουρκία, να είμαστε ειλικρινείς, είχε εργαλειοποιήσει το προσφυγικό μεταναστευτικό, έρχονται παραπάνω άνθρωποι, αυτοί οι άνθρωποι την ώρα που θα φτάνουν θα πρέπει κάπου να μένουν. Αν αυτό υπερβεί τη χωρητικότητα της νέας δομής, πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι? Αυτό δεν έχει απαντηθεί επαρκώς. Τι προτείνετε, κύριε Παρό? Εγώ προτείνω μία δομή, κύριε Μπακογιάννη. Μία δομή ανοιχτή,
Ναι. Ταχεία μεταφορά των ανθρώπων στην ενδοχώρα. Παραβίαση της συμφωνίας Ελλάδας-Τουρκίας που δεν υπογράψατε. Δεν είναι παραβίαση να μεταφραστούν. Ευθεία παραβίαση. Να, τελειώσω, να τελειώσω. Εσείς το ξέρετε μου. Πάρα πολύ καλά, κύριε Ζαχαριάδη, ότι υπογράψατε ότι οι άνθρωποι θα μένουν στα νησιά για να επιστραφούν. Ναι. Άρα εσείς ωραία, προτείνετε λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή παραβίαση. Δεν το κάνετε αυτό γιατί δεν είναι. Όχι, μα να είμαστε. Λοιπόν, δεν προτείνω την παραβίαση. Δεν είναι τηλεοπτικά κακό να κάνετε διάλογο, δεν είναι. Όχι. Πολιτισμό διάλογο κάνετε. Εντάξει, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Λέω λοιπόν. Πράγμα το οποίο λέει και η κυβέρνηση από συμφόρηση των νησιών. Βεβαίως. Για αυτούς οι οποίοι θα έχουν πολιτικό άσυλο. Τη συμφωνία. Αυτοί που θα μείνουν, κύριε Ζαχαριάδη. Είναι παιδιά, κύριε Ζαχαριάδη, αυτοί που θα μείνουν, αυτοί οι οποίοι παίρνουν πολιτικό άσυλο, θα φύγουν από τα νησιά. Ο στόχος μας είναι μέχρι η αποσυμφόρηση τότε, των νησιών. Από εκεί, ξέρετε, κύριε Ζαχαριάδη, ότι μας παραδώσατε 70.000 αιτήσεις, οι οποίες δεν είχαν καν επεξεργαστεί. Εσείς κυβερνάτε, σήμερα κύριε Μπακογιάννη, φτάνουμε. Δεν χρειάζεται να μου κάνετε αντιπολίτευση. Όχι, δεν σας κάνω αντιπολίτευση. Αλλά όταν κάνατε έχεις, την αντιπολίτευση που κάνατε και έχεις, κερδίσατε τις εκλογές. Κύριε Ζαχαριάδη, όταν έχεις 70.000 αιτήσεις από το παρελθόν, συν τριπλασιασμό των ροών, συν τον τριπλασιασμό των ροών, ναι. Ψηφίσαμε το νομικό πλαίσιο, αλλάξαμε το νομικό πλαίσιο, και φτάσαμε στις 26 μέρες για να παίρνει απάντηση ο άλλος με μάξιμου με τις ενστάσεις δύο μήνες. 26 μέρες. Ήδη παίρνουν, ήδη οι ανύπαρκτες επιστροφές, φτάσαμε τον μικρότατο ξεφτιλιστικό αριθμό των 200 οι οποίοι επιστράφηκαν. Όταν άρα, κάθε μέρα ο στόχος μας, ακριβώς, μα κύριε Ζαχαριάδη, άμα μου λέτε μήπως να καταραστώ το τσουνάμι. Βεβαίως είναι υπαρκτό. Να τελειώσω λοιπόν κανείς, το σκεπτικό μου. Κύριε Παυλόπουλε, σας είπε κανείς ότι εμείς δεν φοβόμαστε. Όχι. Για όνομα του Θεού. Ναι, όμως το απλώς εξής. Εγώ το την κριτική άνευ προτάσεων δεν μπορώ να δεχθώ. Μήπως, λοιπόν, μέσα λοιπόν στο πρόβλημα. Η αποσυμφόρηση ενός μέρους αυτού του 1%. Καταρχήν έγινε. Θα ήταν μια πυροσβεστική παρέμβαση. Έγινε μια αποσυμφόρηση. Πάρα πολύ μεγάλη. Την εποχή που πριν από δύο μήνες μεταφερθήκαν 20.000 άνθρωποι. Mm-hmm. Με το που πήγε το μήνυμα ότι αυτοί οι 20.000 άνθρωποι μεταφερθήκαν, αυξήθηκαν οι ροές τρομερά. Γιατί? Διότι οι άνθρωποι αυτοί δεν θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα. Αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να πάνε στη Γερμανία. Mm-hmm. Μόλις λοιπόν πιστήκανε ότι πατήσανε γη, δηλαδή Ευρώπη και όχι νησί, αρχίσει πολλαπλασιαστήκανε με στόχο μακροπρόθεσμο να φύγουν για τη Γερμανία. Άρα εμείς τι λέμε τώρα? Εμείς λέμε ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να επιστρέψουν. Έχουμε μια συμφωνία από την οποία είμαστε δεσμευμένοι. Η Ευρώπη μας πιέζει να τηρήσουμε αυτή τη συμφωνία κατά γράμμα. Mm-hmm. Μας λέει λοιπόν ότι υποχρεωτικά να είναι στα νησιά για να γυρίσουν πίσω. Άρα έχουμε μία η επιστροφή στην Τουρκία και μία δεύτερη, που εγώ το είπα στους Γερμανούς καθαρά, προσωπικά τους το είπα, ότι όπως εσείς κύριοι παίρνετε τα αεροπλάνα σας και από τη Βαυαρία φεύγουν οι Αφγανοί, εξίσου θα έρθετε να πάρετε τα δικά σας αεροπλάνα, γιατί τα δικά μας δεν γίνονται αποδεκτά, το ξέρει αυτό ο κ. Ζαχαριάδης, θα περάσετε να πάρετε τους δικούς μας από εδώ. Ο στόχος μας είναι να επιστρέψουν. Δεν μπορούν να παραμείνουν οι μετανάστες στη χώρα. Είναι απλό. Τώρα, είναι εύκολα εφαρμόσιμος αυτός ο στόχος? Η απάντηση είναι όχι. Ή είμαστε αποφασισμένοι να πιέσουμε μέχρι εκεί που δεν παίρνει την Ευρώπη για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε αυτή την πολιτική? Η απάντηση είναι ναι. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό με ανοιχτά, με ξέφραγο αμπέλι τη χώρα? Όχι. Είμαστε υποχρεωμένοι να χτίσουμε αυτά τα ελεγχόμενα τι κέντρα. Τι είναι ξέφραγο αμπέλι δηλαδή? Δηλαδή θέλω να πω, εάν τους αφήσετε χωρίς να τους έχετε σε ελεγχόμενα κέντρα, αυτό λέω. Εάν είναι σε ελεγχόμενα κέντρα, ξέρεις ποιοι είναι. Ξέρεις, κύριε Μπακογιάννη, είναι αυτοί που πρέπει να επιστραφούν και πρέπει να επιστρέψουν. Όταν φτάσει το όριο στην κλειστή δομή και αποβιβάζονται άλλοι άνθρωποι, διότι η Τουρκία το εργαλειοποιεί το ζήτημα, πού θα πηγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι? Δεύτερον, κύριε Ζαχαριάδη, υπήρχε μια διετία που οι ροές δεν ήταν αυξημένες. Εσείς τι προτείνετε? Και εκείνη την διετία δεν έγιναν επαναπρόωθες. Κυρία Κοντροκόη, αν μου επιτρέπετε, αν μου επιτρέπετε, δεν είπα εγώ ότι με το που θα γίνω κυβέρνηση θα στεγανοποιήσω τα σύνορα. Άλλοι το είπαν. Κανένας δεν το είπε. Η σημερινή κυβέρνηση. Κανένας δεν τα είπε αυτά.
Και δεν προετοιμαστήκαμε. Γιατί αργά ή γρήγορα θα ξέσπαγε αυτή η ιστορία. Το ξέραμε ότι θα ξεσπάσει. Από πού το ξέραμε αυτό? Τι εννοείται, κύριε Ζαχαριάδη? Μονίμως έβγαινε ο Ερντογάν, μονίμως έβγαινε και έλεγε ότι έχω τόσους. Έχω τόσους. Ναι, αλλά η Νέα Δημοκρατία δεν έλεγε αυτό. Ήταν όπλος. Η Νέα Δημοκρατία, ξέρετε τι έλεγε? Ότι έρχονται επειδή είναι ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση. Άρα λοιπόν χαίρομαι που έστω και τώρα που γίναμε εμείς αντιπολίτευση όλοι συνειδητοποιούν ότι είναι ζήτημα γεωπολιτικών ανακατατάξεων. Δεύτερον, το ζήτημα των επιστροφών. Ναι, αλλά να ολοκληρώνω ένα ζήτημα. Το ζήτημα των επιστροφών. Ναι, ναι. Έχει δυσκολίες. Χαίρομαι. Για να πέσουν οι τόνοι στα νησιά, αυτό λέω. Εμείς να συνδράμουμε. Ναι, μήπως πρέπει και εσείς να συνδράμουμε. Εμείς θα χρεωθούμε και αυτή την αποτυχία. Δεν σας να το χρεωθείτε. Μα αυτό θα γίνει σε λίγο. Αν πρέπει να συμβάλλουμε όλοι. Μας λένε ότι... Τώρα θέλω να ρωτήσω, κυρία Μπακογιάννη, αν τα μάτια θα μείνουν στα νησιά μέχρι το καλοκαίρι. Αν θα έχουμε παγιωμένη αυτή την εικόνα, με τους κατοίκους να... Να περιμένουν πότε θα φύγουν τα ΜΑΤ για να σπάσουν τις δομές. Κύριε και Παυλόπουλε, αυτή είναι μια εικόνα που μπορούμε να ανεχθούμε ως κοινωνία. Δεν υπάρχει καμία κυβέρνηση που να θέλει να στέλνει ΜΑΤ. Καμία. Όταν υποχρεώνεται να το κάνει, υποχρεώνεται να το κάνει γιατί ξέρει ότι για την προστασία των ίδιων των νησιωτών μας, ιδιαίτερα στον τομέα της υγείας, είναι απολύτως απαραίτητο αυτό το ο μαχαλάς πέριξ της Μόρια και ο μαχαλάς που έχει χτιστεί πέριξ των άλλων δομών, να εξαφανιστεί. Άρα οι ίδιοι κάτοικοι όταν θα δουν ότι αυτό αδειάζει γύρω-γύρω, καθαρίζει, ότι υπάρχει μια λειτουργία όπου πλέον οι άνθρωποι μπαίνουν σε κάποιες δομές που έχουν γιατρό, που έχουν στοιχειώδη υγειονομική φροντίδα. Μου έλεγε κάποιος χθες, τώρα κατά τύχη μιλούσαμε για τον κορονοϊό, και λέει πρέπει να πλένουν τα χέρια τους. Τι να πλένουν τα χέρια τους? Οι άνθρωποι ψάχνουν να βρουν νερό να πιούνε, τώρα κοροϊδευόμαστε. Άρα χρειάζεται κάποια δομή. Ξέρω και έχω απόλυτη αίσθηση της δυσκολίας της υπόθεσης. Αλλά σας διαβεβαιώ ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εμείς δεν κάναμε λάθη. Βεβαίως κάναμε λάθη. Βεβαίως υποτιμήσαμε το θέμα. Είναι αλήθεια αυτό. Και άμα θέλει να μας κάνει κριτική ο κ. Ζαχαριάδης, εγώ να τη δεχθώ. Έχοντας, και δεν θέλω και να μπω στη λογική να κάνω κριτική στο τι έγινε νωρίτερα. Επί της ουσίας, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν υπάρχει άλλη λύση. Αυτή είναι η μοναδική λύση. Δεν υπάρχει άλλη πρόταση. Δεν υπάρχει ένας που να έχει έρθει, ένα κόμμα, το οποίο να έχει έρθει και να πει, παιδιά, ξέρετε κάτι, εγώ διαφωνώ, η άποψή μου είναι ότι φέρτε 40.000 ανθρώπους στον Πειραιά. Πάντως πρέπει να πιέσουμε λίγο περισσότερο στην Ευρώπη, κυρία Μπακογιάννη. Την πιέζουμε γιατί όσο δεν τώρα μπορεί... δεν έχει αποδώσει. Δεν έχει αποδώσει, όχι. Και αν θέλετε, για να είμαι τελείως έτσι ξεκάθαρη, σου προκαλεί οργή. Εμένα που τους διαπραγματεύομαι συνεχώς, είτε από το Συμβούλιο της Ευρώπης, είτε στα διάφορα φόρα, που φαντάζομαι και ο κύριος Ζαχαρή. Η αδιαλαξία σου προκαλεί οργή. Οργή. Η αίσθηση αυτή ότι εγώ μπορώ να είμαι προφυλαγμένος διότι έχω μόνο χερσαία σύνορα και άρα τα κλείνω εύκολα. Πραγματικά σε εξοργίζει. Παρά τα αυτά είναι ό,τι έχουμε. Μάλιστα. Δεν έχουμε τίποτα άλλο. Κύριε Ζαχαριάδη. Εντάξτε, δεκτή αυτοκριτική της κυρίας Μπακογιάννη. Το θέμα είναι να μην έρθουμε σε ένα εξάμηνο και να πούμε ότι και αυτό ήταν λάθος και αυτό ήταν λάθος. Γιατί εγώ σας είπα, εκτιμώ ότι και πολλά από αυτά τα οποία γίνονται σήμερα και η στρατηγική είναι λάθος. Για να είμαστε απολύτως ρεαλιστές και ειλικρινείς. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς ποιο είναι το λάθος στρατηγικής, γιατί δεν έχω καταλάβει τι λέτε. Καταρχήν να πούμε τα προηγούμενα λάθη, κυρία Μπακογιάννη. Αφήστε προηγούμενα. Ότι κόψατε τον ΆΜΚΑ στους ανθρώπους το καλοκαίρι. Και τώρα λέτε ότι έχουμε ζήτημα υγειονομικό. Προφανώς επειδή κόψαμε τον ΆΜΚΑ, πολλαπλασιάζονται οι πιθανότητες για υγειονομικό ζήτημα. Το ζήτημα με το Υπουργείο Μεταναστευτικής... Ο ΆΜΚΑ είναι η αιτία που θα και έχουμε... Και ο ΆΜΚΑ. Και ο ΆΜΚΑ. Τις συνθήκες της Μόριας τις έχετε δει. Και ο ΆΜΚΑ. Βεβαίως τις έχετε δει. Βεβαίως. Άρα με αυτές τις συνθήκες της Μόριας πιστεύετε ότι ο ΆΜΚΑ είναι το πρόβλημα. Και κάνατε λάθος που σταματήσατε τον Ιούλιο και τον Αύγουστο τη μεταφορά των πληθυσμών στην ενδοχώρα. Κάνατε λάθος που διαπαιδαγωγούσατε την κοινή γνώμη ότι εσείς με το που έρθετε με ένα μαγικό κουμπί θα σταματήσει το πρόβλημα. Έχετε πραγματικό πρόβλημα να πείσετε τους ομοειδεάτες σας και τους ομογάλακτούς σας στην Ευρώπη, γιατί οι περισσότερες κυβερνήσεις είναι συντηρητικές κυβερνήσεις και η συντηρητική Ευρώπη δεν έχει αλληλεγγύη σε αυτά τα πράγματα. Για πάμε και στον Ιούλιο. Τσακώνεστε στην Ευρώπη με τους δικούς σας και στην Ελλάδα με τους δικούς σας δήμαρχους και περιφερειάρχες. Διότι στοιχείο σήμερα ακριβώς αυτά που λέτε επιβεβαιώνουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει απολύτως, μα απολύτως καμία άλλη πρόταση. Και μου βγάζετε τους φεφάδες περί ομογάλακτους. Δεν
δεν είναι ο κύριος Βέμπερ που μας τον προτείνατε πρόεδρο για την Κομισιόν. Δεν ήταν ο πολιτικός από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα που αγκάλιασε τις χώρες του Βίζεγκραντ. Κυρία Μπακογιάννη, κύριε Ζαχαριάδη, συγγνώμη. Δεν έχετε καμία πρόταση. Μην το λέτε αυτό, κύριε Μπακογιάννη. Διότι η παράταξη που έκανε τα πράγματα τρεις χειρότερα στο προσφυγικό, μας σας είπα τι πρέπει να γίνει.